Η άνοιξη έφτασε. Τα πουλάκια κελαϊδούν, τα λουλουδάκια ανθίζουν και η πουτσα πάει σύννεφο. Ποιος είναι εκείνος όμως που δεν σκέφτεται μια ενδεχόμενη ανεπιθύμητη εγκυμοσύνη? Κάποιο αφροδίσιο νόσημα, βρε αδερφέ. Χωρίς να ξεχνάμε και τη μεγαλύτερη μάστιγα του αιώνα μας. Το AIDS! Και εμείς είμαστε εδώ. Προφυλακτικά Κέρβερος. Κατασκευασμένα από ανθεκτικότατο λατέξ και δοκιμασμένα στις πιο αντίξωες συνθήκες, τα προφυλακτικά Κέρβερος σας υπόσχονται γαμίσα χωρίς φόβο και άγχος. Προφυλακτικά Κέρβερος. I believe in miracles. Μεγάλη γκάμα λιπαντικών ουσιών. Αγνό παρθένο ελαιόλαδο καλαμών, άμφισσας και κρύπης. Σε περίοδο νηστείας προφυλακτικά μεσογέλαιο και καλαμποκέλαιο. Και για τους πιο βίαιους, γράσο. You sex offender. Προφυλακτικά Κέρβερος. Και μην ξεχνάτε τη μεγάλη ποικιλία γεύσεων. Φράουλα, ανανάς, κεράσι, μπανάνα, μάγκο, μόκα, πάπρικα, μπιφτέκι, λακέρδα, φρικασέ, φάβα, κοτόσουπα, γίγαντες, πανακόριζο, στιφάδο, παστίτσο, κοφορέτσι, γαρδούμπα, σπινάτερο, κοντοσούπι, πατάτες γιαχνί, τώρα και με γεύσεις κορδοστούπι. Προφυλακτικά Κέρβερος. Και καλά γαμίσα. How did you know? I'd give my heart gladly.